πήγαινε. Βαγγέλη Χριστό, πίσω Θανάση. Μπράβο, έλα Αλεσάνδρο. Ξανά. Βαγγέλη. Αλεσάνδρο, ζήτα μπάλα. Πάμε Στέφανε, πήγαινε. Όχι όπου να είναι Αλεσάνδρο, σταμάτησε την και μετά κάνε τη θέση. Κόκκινη. Πήγε Στέφανε. Κάτω Χριστό. Πίσω. Πήγαινε. Μπράβο. Πήγε στην μπάλα Στέφανε. Μπράβο τερματοφύλακα. Πάμε. Θανάση. Μπάλα. Μπράβο Βαγγέλη. Ξανά Βαγγέλη. Πάμε Χρήστο. Πήγαινε Χρήστο, μη σταματάς. Μπράβο Χρήστο. Μπράβο. Έλα Αλεσάνδρο. Πάμε Θανάση. Ζήτα την μπάλα Αλεσάνδρο. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πάμε Θανάση μόνος σου. Έλα, σταμάτησε την. Πάμε Χρήστο. Χρήστο, ένα. Πάμε Βαγγέλη, πάσα. Μπράβο. Γύρνα. Κάντο. Στέφανε. Μέσα να πηδήξουμε Θανάση. Βαγγέλη. Έξω περιοχή. Μπράβο Θανάση. Ξανά. Πάμε Βαγγέλη. Πάμε Χριστό. Μπράβο Χριστό. Κάντο Χριστό. Μας είπε οι πέντε. Χριστό εσύ. Καλό αρα. Έλα Θανάση. Ελάτε όλοι έξω. Είτε που παίζει Μανώλη. Μπράβο. Πάμε. Κάτσε κάτω, ξάπλωσε. Πήγε τώρα. Ξάπλωσε κάτω. Παραδοτάει. Καθίσεις στον πάγκο η πόλη. Καθίσεις. Αναπνοή, πάρε και βγάλε. Ανέπνε, κανονικά, ανέπνε. Το πέτω. Σήκω και Παίξε. Πήγαινε Σαντιάκο στην μπάλα. Πάμε. Σήκω. Πάσα. Αυτό καλό. Ναι, πες μου, πες γρήγορα. Πάμε εδώ. Μπράβο Μαβί, μπράβο. Ωραία. Πάμε, έλα Μαβί. Πήγαινε, πήγαινε. Μπράβο Μανολάκη, πήγε σέντρα δίπλα. Πλάς, έτσι. Μπράβο Μανώλη. Μπράβο Μανώλη. Πήγε μπάλα. Έλα, εσύ το κάνεις. Πάμε Μάνα. Πάμε Κωνσταντίνη. Μπράβο. Κόρνερ. Πάμε, πήγαινε κάτω, Μανώλη. Άντε πήγαινε. Μανώλη. Όχι όμως το χωριό. Εντάξει. Εσύ παίζεις στο κέντρο, παίζεις Σαντιάκο. Βλέπε εκεί. Να τα χέρια από τη μέση Στράτο. Σουτ. Έλα. Μπράβο, πάμε πίσω. Νορικιάρ, έλα στην άμυνα. Κοίτα που είναι. Πού είναι ο Βασίλης. Όταν σας λέω τα ονόματα, σας λέω για να καθίσετε να δείτε πώς παίζει ο καθένας. Δεν σας λέω. Πάμε Βασίλη, πάμε. Μπράβο Βασίλη. Δώσ' το χέρι Βασίλη. Στις θέσεις μας. Κοίτα Μανώλη, Κυριάκος στην αιστεία σου. Πάμε Μανώλη. Κυριάκο, δεν πειράζει. Στα χέρια. Πάμε Μανώλη.
Μανώλη, μπράβο Μανώλη. Σάντι, πήγαινε στην μπάλα, Σάντι. Πήγαινε στην μπάλα. Πάμε Κωνσταντίνε. Πήγαινε Κωνσταντίνε στην μπάλα. Μπράβο Άγγελε. Πήγαινε Σάντι, πήγαινε στην άκρη και βγάλε σέντρα. Πες. Σέντρα. Μπράβο, έλα Κωνσταντίνε. Μπάλα. Μπράβο Σαντιάκο. Μπράβο Σαντιάκο. Πάμε. Άγγελε. Χρήστο. Χρήστο. Παίζε. Παίζε, μη σταματάτε, δεν σφίριξα μέχρι. Μανώλη, κάντε Νίκος, Άγγελε, Νίκος. Μανώλη, Νίκος. Πιο πίσω Νίκος. Κυριάκος. Άγγελε, Μανώλη, δίπλα στους άλλους δίπλα. Κυριάκο, να βλέπεις την μπάλα. Μπράβο. Μανώλη, Άγγελε, Βασίλη. Πάμε, έξω γιατί δεν μπει κανένας, Την μπάλα, μπράβο Κυριάκο, ξανά. Μη μιλάτε απ' έξω. Ανέβα Κωνσταντίνε. Πάμε Κυριάκο, σημάδεψε Σαντιάκο Κωνσταντίνο. Πάμε Σάντι. Μπράβο. Μόνος ο Μανασούς. Μπράβο τέρμα. Γιώργο. Κυριάκο. Δώσ' να ρε, παίξε και... Έλα. Τι έπαθες. Γιατί δεν μου κάνει. Πάμε. Δευτέρης. Δευτέρης. Κάντο, έλα Γιώργο. παίξε. Ετοιμαστείτε οι πέντε εκεί, στη γραμμή, οι πέντε που είπα. Θα μπουν. Πάμε, μπράβο Μανώλη. Σουτ Κωνσταντίνε. Πάμε. Ελάτε εκεί πέντε έξω. Σέντρα. Πέντε έξω. Περίμενε. Τέρμα, θα παίξει έξω. Μόνο ο Μανώλης κάνει έτσι. Έλα. Καθίστε κάτω. Ο Λευτέρης δεξιά ή αριστερά. Πήγαινε αριστερά. Γιώργο, μην βιάζεσαι να μπεις μέσα. Πάμε Λευτέρη. Στην μπάλα Λευτέρη. Μπράβο Λευτέρακη. Ξανά. Παίρνα τον. Πάμε Γιώργο. Πήγαινε. Μπράβο Μάρτιν. Μπάλα. Μάρτιν. Μπράβο. Θέσεις μας. Λευτέρη. Εδώ. Εκεί. Γιώργο. Στο κέντρο. Μπράβο. Παίξε μέσα, βάλα. Καθίστε κάτω να πω ποιοι θα μπουν τώρα. Θέση του Βαγγέλη στη θέση. Περίμενε. Θέση. Σταύρο. Εντάξει Γιώργο. Σιγά σιγά, μην βιάζεσαι. Εντάξει είμαστε. Σίγουρα Γιώργο. Μην τρέχεις Γιώργο, περπατώνεις. Μπράβο, έλα. Λοιπόν. Θέση του Βαγγέλη. Βείτε, δεν ξέρω, βείτε. Μπράβο Γιώργο, σουτ Μάρτιν. Θέση του Λευτέρη. Πάμε όλοι. Βγες Κυριάκο, βγες. Διώξε Κυριάκο. Διώξε με τα πόδια. Μπράβο Λευτέρη. Μπράβο Μανώλη. Μπράβο, καθίστε κάτω.